οδικούς άξονες του λεκανοκρατού. Ήταν το δελτίο κίνησης από την Έρχεται η Express Caterpillar. Άμα ήταν 5 μέτρα πιο εδώ, δεν θα προλαβαίνα. Προλαβαίνα. Πώς ρε. 5 μέτρα, κοίτα εκεί έκανε το φράστ. Πού το είδανε, φράστ και περπατάει. Άμα ήταν εκεί αμάξια από όλα που δεν έβγαινε, από πάνω δεν έβγαινε με τίποτα. Express Caterpillar έρχεται. Δεν έρχεται, το τσαπάκι δεν μπορεί να τα ξεφορτώσει το άκρη. Είναι με τα παραπέντα και δεν το φτάει. Τι να έρθει τώρα, μισέτα. Κοίτα τον Άρη, το βλέπεις. Αυτές που κάθεται και στην καμπύρα, αυτού είναι. Κι άλλος το τραβάει με το γραφείο. Αυτές πώς είναι. Θα αναρτήσω το βράδυ. Γράψε από κάτω, οι ζωές μας κορώνα γράμματα. Όπο ρε μάγκα, πολύ πράγμα ρε. Γυρίσω να με φορτάσεις. Γυρίσω να με φορτάσεις. Γύρω. Ένα μέτρο με καθόταν ακόμα, δεν φτάχνει. Εντάξει το άλλο, το ΜΑΤ, για 10 πόντους ήθελε και θα τερμάτισε. Τώρα τι κατεβάσα. Τέρμα ήταν. Ρε, πάσα πήγαινε. Άμισε τα τσουλόμα λέγει. Και στο πάσα αυτού θα πήγαινε και τα από δίπλα μην τα πάνω στα άλλο. Και αν την γαμίσου μετά ξεβρακάριστα. Express Caterpillar φτάνει. Έχει πουτάνα για πόδι ρηπούστη, 10 μέτρα είναι η πουτάνα. 10 μέτρα είναι γαμώ τον αντίχρησμο της γάμμα. Τι βρίσκει δηλαδή και περπατάει έτσι ρηπούστη, 10 μέτρα είναι. Πόσο βάρος να παραπάνω, να πεις είναι λάσπη πουτάνα, λάσπη. Μα 10 μέτρα είναι, τι βάρος παίρνει η πουτάνα και γεστράει έτσι. Το υλικό αυτή είναι νότιο. Έτσι va. Το Μιχαλάκι παίρνει πληροφορίες τώρα. Ναι ρε, τώρα